Ραφαήλ, βρέχει τόσο δυνατά, μπορεί και να μην φαίνεται δυνατό, αλλά είναι πάρα πολύ δυνατό, ενώ βρέχει πάρα πολύ. Έχει γίνει ποτάμι ο δρόμος. Μακάρι να κοιτάξτε. Κοιτάξτε εδώ πράγμα. Κοιτάξτε πόσο νερό βγαίνει. Εδώ πέρα βρέχει πάρα πολύ, πάρα πολύ. Κοιτάξτε ρε, ο δρόμος έχει γίνει ό,τι να είναι. Όπα ρε, δυναμώνει, ομαλά. Όπα ρε, έχει γίνει ολόκληρο ποτάμι. Φτάσει να το κάνω πιο zoom. Να. Και εκεί πέρα βγάζει ακόμη πιο πολύ νερό. Το φαντάζεστε. Ενώ πραγματικά δεν ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα. Με τρομάζει. Κοιτάξτε. Δεν σας φαίνεται και τρομακτικό λίγο. Εγώ δεν θέλω να μπω γιατί θα χαλάσει η κάμερά μου. Γιατί βρέχει, ενώ άμα έρθει μια σταγόνα πάνω στο χέρι σου θα σε πονέσει πάρα πολύ. Το είχα κάνει όσο είχα πάει για ανάγκη. Ωπα ρε. Κοιτάξτε, καλά κάνουν δεν φαίνεται τα δέντρα εκεί κοντά. Κοιτάξτε ρε μπρο. Δεν το πιστεύω. Ναι, εκείνο το μπλε αμάξι είναι δικό μας. Αυτό ήταν το βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε πολύ.